συζητήσουμε κατά κύριο λόγο την επίσκεψη του Πάπα και αυτά που συνέβησαν στη Νίκαια με τον Οικουμενικό Πατριάρχη, τον κύριο Γιώργο Βαρθολομαίο. Όχι τόσο την συνάντηση με τον Ερντογάν. Εκτός κι αν ο Χρήστος Αλγερίου θέλει να σχολιάσει και τη συνάντηση με τον Ερντογάν. Δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα σας, στους τηλεθεατές και στα παιδιά στο Κοντρόλ. Χρήστο, έχεις δίκιο. Ναι. Μου κάνει εντύπωση το ότι έψαλαν, απήγγειλαν το σύμβολο της πίστεως οι δύο ιεράρχες, προκαθήμενοι, χρησιμοποιώντας το αρχαίο ελληνικό κείμενο. Σαφώς. Και χωρίς το φιλιόκβε. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Μάλλον να καταλήξω. Αυτή ήταν νομίζω η βάση. Αυτή είναι η καρδιά του όλου θέματος. Με μια έκπληξη που την κρατάω για το τέλος, αλλά δεν νομίζω ότι θα είναι και τόσο ευχάριστη. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι ακούγοντας και τα υπόλοιπα δελτία, πραγματικά αυτό δεν ακούστηκε. Είπαν οι περισσότεροι βέβαια ότι υπήρχε το κείμενο της πρώτης οικουμενικής, των δύο μάλλον πρώτων οικουμενικών συνόδων που συνέθεσαν το σύμβολο της πίστης που είναι το πιστεύω. Αλλά να τα πάρουμε από την αρχή. Θα ξεκινήσω από την διπλωματία στην αρχή που επέδειξε ο Πάπας Λέων, γιατί θα πρέπει να μην ξεχνάμε και την άρνηση για την επίσκεψη στην Αγία Σοφιά, που αυτό είναι μια ηχηρή σιωπή. Έκανε πολύ θόρυβο η σιωπή αυτή. Ναι. Ενώ οι προκάτοχοί του, όπως ήταν ο Βενέδικτος και ο Φραγκίσκος, είχαν επισκεφθεί το χώρο. Βέβαια ήταν μουσείο τότε, αλλά και στην αρχή της μετατροπής, σε μια προσπάθεια γεφύρωσης προσπάθησαν να κάνουν με την Τουρκία. Η τωρινή άρνηση όμως σηματοδοτεί ότι η Καθολική Εκκλησία δεν νομιμοποιεί τη μετατροπή του συμβόλου της Ορθοδοξίας σε τέμενος. Άρα αυτό τι σημαίνει? Ότι το μήνυμα είναι ξεκάθαρο και υπάρχει αλληλεγγύη προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο, ο οποίος είχε εκφράσει τη βαθιά του λύπη τότε που το είπε ως πόνο. Οπότε και ο Πάπας Βενέδικτος σου λέει: δεν μπορώ να εισέλθω στο Άρα ήταν μια κίνηση συμπαράστασης στον επισκεφτική. Ναι, γιατί υπάρχει ενέργεια και ο συμβολισμός. Η ενέργεια λοιπόν ήταν η άρνηση της επίσκεψης στην Αγία Σοφιά. Και ο συμβολισμός, η διαμαρτυρία για την μετατροπή σε τζαμί και τη στήριξη στο Πατριαρχείο. Τώρα, το κυριότερο σημείο για να φτάσουμε είναι η επιστροφή στην κοινή πίστη, δηλαδή στη Νίκαια του 325 μετά Χριστόν. Η συνάντηση λοιπόν στην Νίκαια, που είναι το σημερινό Ισνίκ, αν δεν κάνω λάθος στην ονομασία της πόλης, δεν είναι μια ηθιμοτύπικη επίσκεψη όπως καταλάβαμε. Η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος είναι το θεμέλιο του χριστιανισμού, πριν από τα σχίσματα. Οπότε έχουμε, όπως πολύ σωστά είπες εσύ, τον σύμβολο της πίστης. Δηλαδή το κεντρικό σημείο αυτής της επετείου, που είναι η κοινή απαγγελία του συμβόλου της πίστεως, που είναι το πιστεύω. Αυτό που ανέφερες όμως, που είναι η καρδιά του τι συμβαίνει πραγματικά, είναι η απαγγελία χωρίς το φιλιόκβε, ή το φιλιόκβε όπως αναλόγως πώς το προφέρει κάποιος. Είναι το κυρίαρχο θέμα που χωρίζει τις δύο, που προκάλεσε το σχίσμα, έτσι, η εκπόρευση του Αγίου Πνεύματος. Είναι θεμελιώδης θεολογική διαφορά αυτή που έχουν. Εντάξει, δεν είμαστε θεολόγοι, αλλά. Όχι, σε καμία περίπτωση. Αλλά από αυτά που γνωρίζουμε, γιατί προσπαθώ να το. Είναι η κορυφαία διαφορά ανάμεσα στις δύο εκκλησίες. Είναι μία από τις δύο, πιστεύω εγώ, κορυφαίες διαφορές. Το φιλιόκουε που σημαίνει και εκ του Ιού, όχι μόνο εκ του Πατρός. Εκπορευόμενον το Άγιο Πνεύμα από τους στίχους του πιστεύω, που χωρίζει τις δύο εκκλησίες. Η σημασία αυτή. Σηματοδοτεί την θεολογική βούληση που έχει η Ρώμη να επιστρέψει στο αρχαίο κείμενο της Νίκαιας, αφαιρώντας αυτό που είπες εσύ, το μεγαλύτερο θεολογικό αγκάθι από το 1054. Από πιο παλιά θα έλεγα εγώ. Και πιο παλιά, αλλά αναφέρω την ημερομηνία, την χρονολογία του σχίσματος. Κάθισα λίγο και το μελέτησα τώρα. Μιλήσαμε και τα απόγευματα, κάθισα λίγο και το διάβασα. Λίγο, ξέρεις, το ψάξα, ρε παιδί μου, δημοσιογραφικά. Ναι. Και είδα ότι στην ουσία η Φράγκη Βασιλής, η Μεροβίγγια δυναστεία, και φτάσαμε με κορυφαίο βεβαίως τον Καρολομάγνο, έτσι όταν φτάσαμε. Στην ουσία αυτοί πίεζαν να υπάρξει η αλλαγή αυτή. Λόγω αιρετικών που υπήρχαν στη φραγκική επικράτεια, μιλάμε Μεσονική Γαλλία, έτσι, τους οποίους θέλανε να τους έχουν μαζί και στην ουσία προσπάθησαν να το επιβάλλουν στη Ρώμη, και η Ρώμη βεβαίως κάποια στιγμή είδε ότι αυτό μπορεί να της φέρει τέλος πάντων ένα κέρδος εξουσίας και το αποδέχτηκε. Το βάζω γι' αυτό. Σαφώς, ναι. Έτσι είναι.
το βάζουμε στη σημερινή, για να επανέλθουμε, στη σημερινή εποχή, ότι οι δύο προκαθήμενοι συναντήθηκαν στον τόπο που γεννήθηκε το δόγμα μας. Και αυτός ο τόπος είναι μια μουσουλμανική πόλη τώρα. Και δεν είναι λαμπρή καθεδρική ναή, είναι ερείπια εκεί που συναντήθηκαν. Και αυτό είναι μια αρχή. Αυτό στέλνει μήνυμα δηλαδή στη διεθνή κοινότητα ότι οι χριστιανικές ρίζες της Μικράς Ασίας είναι αδιαπραγμάτευτες. Ιστορικά, ακόμα και αν πολιτικά έχουν βρεθεί σε άλλα χέρια. Έχουν αλλάξει χέρια, τώρα είναι σε μουσουλμανικά χέρια, είναι στην περιοχή Ερντογάν. Το γεωπολιτικό μήνυμα τώρα προς την Τουρκία είναι και η επίσκεψη του Πάπα στο Μπλε Τζαμί. Που δείχνει, αυτή είναι η συμβολική ένδειξη σεβασμού στο Ισλάμ. Και δείχνει ότι ο Πάπας σέβεται την Τουρκία και τη θρησκεία με την επίσκεψη αυτή. Ταυτόχρονα όμως θέτει και τις κόκκινες γραμμές, όπως σας είπα προηγουμένως, και αφορά το σεβασμό της πολιτιστικής και θρησκευτικής κληρονομιάς των χριστιανών που αποτελεί το σύμβολο της Αγίας Σοφιάς. Οπότε δεν αποδέχεται τετελεσμένα γεγονότα που προσβάλλουν κατά μία είναι το θρησκευτικό συναίσθημα και αυτό έπραξε. Όπως σας είπα, είναι η ενέργεια και ο συμβολισμός. Η απαγγελία του πιστεύω. Ξεχνάμε κάτι όταν μιλάμε για αυτά τα θέματα, όχι εμείς οι δύο, γενικώς. Ναι. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης είναι θρησκευτικός ηγέτης. Ο Αρχιεπίσκοπος Ελλάδος είναι θρησκευτικός ηγέτης. Ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων, τέλος πάντων, είναι θρησκευτικός ηγέτης. Ο Πάπας είναι και πολιτικός ηγέτης. Ναι. Εντάξει, με πολύ περιορισμένη δύναμη πλέον σε σχέση με αυτή που είχε παλιά. Εντάξει, αλλά έχει και πολιτική θέση. Δεν είναι μόνο ψηφί. Και οι δύο. Εξάλλου είναι αρχηγοί κράτους. Και οι δύο. Και ο Πάπας και ο Οικουμενικός Πατριάρχης είναι αρχηγοί κράτους. Οπότε υπάρχει πολιτική χρειά. Το θέμα είναι το εξής τώρα. Ωραία. Επιστρέψαμε στις ρίζες του χριστιανισμού με αυτό που έγινε σήμερα. Αυτό σημαίνει ότι, για παράδειγμα, η Καθολική Εκκλησία, η Ρωμακατολική Εκκλησία έρχεται πιο κοντά στην Ορθόδοξη. Ναι. Σημαίνει ότι είναι μια αλλαγή, δραστική αλλαγή, θεμελιώδη αλλαγή, δεν νομίζω ότι θα υπάρξει. Ενώ ότι θα φύγει το φιλέο στη μέση. Έτσι. Δεν είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Τι εννοείς τώρα, περίμενε. Η σχέση, αυτή η αλληλουχία συναντήσεων που υπήρχε από τον Παύλο τον Έκτο, τον Πάπα Ιωάννη Παύλο τον Δεύτερο, τον Βενέδικτο, η συνάντηση που υπήρχε του Βαρθολομαίου τον προηγούμενο Πάπα της Ρώμης, μακαριστό. Η φάση που περνάει τώρα, η σχέση Ρώμης-Κωνσταντινούπολης, από το διάλογο της αγάπης που ήταν τα προηγούμενα χρόνια, περνάει στη φάση της κοινής μαρτυρίας. Δηλαδή δεν λειτουργεί ο Πάπας πλέον ως ξένος διπλωμάτης, αλλά λειτουργεί ως αδελφός, με την έννοια την εκκλησιαστική, που συμμερίζεται τον πόνο της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Η ανάλυση της λέξης εκ του Ιού, το φιλιόκουε, είναι το κλειδί για να κατανοήσουμε το μέγεθος της κίνησης αυτής. Δεν πρόκειται απλώς για μια διαγραφή της λέξης. Όχι. Είναι για τη θεραπεία. Πρόκειται για τη θεραπεία της βαθύτερης, όπως είπες εσύ, πληγής που χώρισε την Ανατολή από τη Δύση το 1054. Η κοινή απαγγελία του συμβόλου της πίστεως χωρίς το φιλιόκουε, ενώπιον του Πατριάρχη, αλλάζει τα δεδομένα που υπήρχαν μέχρι σήμερα. Αυτό χώρισε τις εκκλησίες μέχρι σήμερα, έτσι, όπως είπες εσύ. Γράφτηκε στις δύο πρώτες οικουμενικές συνόδους, το 325 και το 381. Ναι. Και το αναλύσαμε ότι ανέφερε ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται και εκ του Πατρός και προσέφησαν και εκ του Ιού. Το πρόβλημα για τους Ορθοδόξους τώρα, για να επανέλθουμε στο πρόβλημα που έλεγες εσύ, είναι το θεολογικό που υποβιβάζει το Άγιο Πνεύμα, καθώς φαίνεται να έχει δύο πηγές, πατέρα και γιο αντί για μία τον πατέρα, και το εκκλησιολογικό που θέλω να προσθέσω εγώ την ώρα που το έλεγες. Δηλαδή, έγινε μονομερός από τον Πάπα, χωρίς να ερωτηθεί η Οικουμενική Σύνοδος. Ναι, δεν υπήρξε. Μπράβο. Όταν λοιπόν ο Πάπας απαγγέλει, το πιστεύω, χωρίς αυτή την προσθήκη, ουσιαστικά αποδέχεται και τα δύο αυτά κρίσιμα πράγματα. Δηλαδή, αυτά που ζητάει η Ορθοδοξία εδώ και 1000 χρόνια. Θεολογική επιστροφή στη μοναρχία του Πατρός, δηλαδή αναγνωρίζει ότι η μοναδική πηγή θεότητας είναι ο Πατέρας, που είναι πολύ μεγάλο πράγμα, αυτό είναι το κλειδί. Αυτό καθησυχάζει τους Ορθόδοξους θεολόγους, ότι η Ρώμη δεν θεωρεί. Γιατί τώρα όμως αυτό?
Θα σου πω, άσε να φτιάξω τη ραχοκαλιά, εκτός αν τελειώνει ο χρόνος να μου πεις. Όχι. Η ερώτηση μου γεννήθηκε, ξέρεις, αυτόματα. Ναι. Δεν θεωρεί τον ιό ως συνέτειο της ύπαρξης του Αγίου Πνεύματος, γεφυρώνοντας αυτό το δογματικό χάσμα. Και υπάρχει ακύρωση της μονομερούς εξουσίας από τον ίδιο τον Πάπα, επιστρέφοντας στο αρχικό κείμενο που είναι το ελληνικό. Ο Πάπας δηλαδή δηλώνει έμπρακτα ότι καμία εκκλησία ούτε της Ρώμης δεν έχει το δικαίωμα να αλλάζει τις αποφάσεις των Οικουμενικών Συνόδων. Και αυτό είναι τεράστιο βήμα ταπείνωσης με την εκκλησιαστική έννοια του όρου και ισοτιμίας. Αυτό πώς αλλάζει τώρα τα δεδομένα για την Ένωση? Μέχρι σήμερα η Ένωση των Εκκλησιών κολλούσε σε αυτά τα δύο αγκάθια. Το δογματικό εμπόδιο καταραίει και το πρωτείο του Πάπα επαναπροσδιορίζεται. Δηλαδή, περνάμε σε μια φάση της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας primus inter pares, δηλαδή πρώτος μεταξύ ίσων. Και με ποιον είναι ίσος? Με τον Βαρθολομαίο. Με τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Μπράβο, με τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Άρα, η αφαίρεση του Φιλιόκουε, που είναι το κυριότερο, ίσως είναι μια από τις πιο ιστορικές στιγμές, η οποία δεν ξέρω αν ίσως, δεν το καταλαβαίνει ο πολύς κόσμος, αλλά την βάζω παράλληλα με την πτώση του τείχους και την πτώση του υπαρκτούς ισραηλισμού. Τόσο πολύ, Ναι. Θα το καταλάβουμε αργότερα αυτό, ακόμα δεν είναι η ώρα. Περνάμε δηλαδή από ένα ακαδημαϊκό όνειρο σε μια ρεαλιστική θεολογική δυνατότητα. Ο Πάπας με την ανάγνωση αυτή τι λέει? Ας γυρίσουμε το ρολόι πίσω στο 325 και ας ξεκινήσουμε από εκεί που ήμασταν ενωμένοι, όχι από αυτά που μας χωρίζουν. Άρα το ότι εμέσως λέει ας ξεκινήσουμε από αυτά που μας ένωναν, τι σημαίνει? Ότι έρχεται σύγκληση σιγά σιγά της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας με την Ορθοδοξία. Δηλαδή με τη σημερινή φρασιολογία, να το πούμε απλά και για τον πιο νέο κόσμο, πρόκειται να κάνουμε ένα reset στην ιστορία του χριστιανισμού, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση. Γιατί τώρα όμως, επιμένω? Θα σου απαντήσω. Έχουν γίνει προσπάθειες και στο παρελθόν. Έφτασαν σε ένα σημείο, τελειώσαμε. Ξανά πάλι. Γιατί τώρα? Και γιατί με τέτοια δραστική, αν θέλεις, αντιμετώπιση από την πλευρά του Βατικανού, κατά κύριο λόγο? Θα σου απαντήσω. Αυτό είναι το δυσάρεστο που έλεγα στην αρχή. Είμαστε σε μια γεωπολιτική φάση κατά την οποία προσπαθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Δύση δηλαδή, να σταθεί στα πόδια της απέναντι στο ΝΑΤΟ ή στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι σωστό αυτό? Ναι. Το έχουμε καταλάβει? Ναι, το έχεις αναλύσει και πολλές φορές ούτως ή άλλως. Ωραία. Υπάρχει λοιπόν εντός της Δύσης και εντός του ΝΑΤΟ, εφόσον οι χώρες μέλη του ΝΑΤΟ είναι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχει ένα σχίσμα. Σωστό? Ναι. Μπράβο. Καταγράφεται και αυτό. Μπράβο. Το ίδιο λοιπόν παράλληλα μπορεί να υπάρξει και στην Εκκλησία. Δηλαδή μπορεί να υπάρξει μέσω από αυτή τη ένωση ένα κρυφό σχίσμα στη βάση. Τα βάζω σε μία σειρά για να καταλάβει ο κόσμος. Τι εννοώ? Μία πιθανή ενοποίηση των δύο εκκλησιών ή μία κοινή σύγκληση των δύο εκκλησιών. Ας μην πάμε στην ενοποίηση, γιατί δεν ξέρουμε αν θα υπάρξει ποτέ. Ας μείνουμε στη σύγκληση, γιατί η ενοποίηση ακόμα νομίζω είναι πολύ μακριά. Ναι. Θα μείνουμε στη σύγκληση. Πάρα πολύ μακριά. Θα υπάρξουν ζηλωτές. Δηλαδή θα υπάρξουν ισχυροί κύκλοι της Ρωσικής Εκκλησίας στον Άθωνα και σε συντηρητικές καθολικές ομάδες που θα δουν αυτή την ένωση ως προδοσία και υποχώρηση στον ερετικό. Άρα θα υπάρξουν αντιδράσεις και εκ των έσω, να το πούμε έτσι, και στις δύο εκκλησίες. Υπάρχει κίνδυνος σχίσματος μέσα σε αυτήν την παραδοξότητα. Κινδυνεύουμε να διασπάσουμε δηλαδή την Ορθοδοξία μέσω και όσων δεν θα τη δεχτούν. Ναι. Δηλαδή, όπως είναι, σας είπα και πάλι, η Εκκλησία της Ρωσίας, βάλτε τώρα τη Ρωσία σε τι θέση είναι. Εγώ μπορώ να σου πω και πολλές βαλκανικές εκκλησίες. Και βαλκανικές. Οι οποίες δεκαετίες τώρα έχουν πληρώσει βαρύ τίμημα με το θέμα της Ουνίας. Σωστά. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε εξάλλου και την θέση που έχει πάρει ο Πούτιν με την επίσκεψη το 2016 στον Άθο. Και έχει δώσει χρήματα και εκεί. Πού θέλω να καταλήξω τώρα με όλα αυτά? Θεωρώ, το αναφέρω ως θεωρία, όχι ως βεβαιότητα. Θεωρώ ότι ελλείψη πολιτικού προσωπικού, εννοώ ή πολιτικών ηγετών, που χρησιμοποιούν τη φρασεολογία
ότι θα πρέπει να οικειοποιηθούμε και σιγά σιγά να μπούμε σε μια διαδικασία σκέψης επιστροφής φερέτρων σε πόλεμο για την Ευρώπη, στρατολογείται η Εκκλησία μέσω αυτής της ένωσης να πατήσει πάνω στον ιδεολογικό χαρακτήρα και στην πίστη όλων των Ευρωπαίων χριστιανών για να γίνει πιο εύπεπτος ο λόγος για τον οποίο θα πολεμήσουμε αύριο. Έγινα κατανοητός? Τώρα έγινες. Μπράβο. Χρησιμοποιείται γιατί, πολύ η κόσμο Εκκλησία... τον τρώει το γιατί τώρα. Ξέρεις, δεν ήταν δικό μου το ερώτημα. Το κατάλαβα. Πολλοί κόσμος έλεγε γιατί τώρα. Τώρα. Γι' αυτό το λόγο. Και όταν λέμε τώρα, όχι γιατί σήμερα, γιατί σε αυτή την ιστορική συγκυρία. Η ιστορική συγκυρία λοιπόν τι λέει? Έχεις μια Ευρώπη η οποία προσπαθεί να σταθεί στρατιωτικά στα πόδια της και έχεις μια Ευρώπη η οποία, αν οποιοδήποτε γκάλωπ και αν γίνει, γιατί έχω δει τα γκάλωπ σε διάφορα τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να λένε ότι οι νέοι δεν θα πάνε να πολεμήσουν. Οπότε πρέπει να βρούμε μέσω και της φτώχειας που έρχεται, της στοχοποίησης από τον λογαριασμό που θα έρθει των εξοπλιστικών. Ήδη υπάρχει πίεση οικονομική στα νοικοκυριά των Ευρωπαίων, άρα και των δικών μας εδώ, να πούμε, για την Ελλάδα. Ναι. Τότε ο πολίτης ο Ευρωπαίος για ποιο λόγο να πάει να πολεμήσει? Δεν υπάρχει κάποιος λόγος. Όταν όμως βλέπεις ότι καταστρατηγείται, στρατολογείται και η Εκκλησία πλέον, λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτή είναι η αλήθεια, τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά, και δεν θα την πω αλήθεια, θα την πω πραγματικότητα. Γιατί η αλήθεια είναι υποκειμενική και για τον καθένα διαφορετική. Θα πω ότι αυτή είναι η πραγματικότητα της στρατολόγησης της Εκκλησίας μέσω ενός είδους ενότητας που δείχνει. Ας το πούμε συνένεση. Ας την ενότητα. Ας το πούμε συνένεση. Ένα είδος συνένεσης. Όχι, θα την κρατήσω την ενότητα. Ναι. Θα την κρατήσω. Είναι πιθανό να κηρύξει η Εκκλησία ειρήνη και ενότητα, όπως δείχνει. Ναι. Η ενότητα θα έρθει μέσα από τις δικούς τους κόλπους. Αυτή η στρατολόγηση λοιπόν της Εκκλησίας πού πατάει? Πατάει στο ότι οι πολιτικοί βλέπουν ότι ο κόσμος δεν μπορεί να πιστεί από τους ίδιους για να θωρακίσει την εκάστοτε χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή τη Δύση ή τις αξίες της Δύσης, έτσι όπως είναι σήμερα. Όχι όπως ξεκίνησαν, όπως είναι σήμερα, που έχουν διαφέρουν πολύ από αυτές που ξεκίνησαν. Οπότε η Εκκλησία τώρα τι κάνει? Εμψυχώνει. Σε περίοδους πολέμους η Εκκλησία έπαιξε τον πιο ουσιαστικό ρόλο. Εμψύχωσε στρατιώτες, παρηγόρησε συγγενείς θυμάτων και δικαιολόγησε τον πόλεμο ως άμυνα στον ολοκληρωτισμό. Χρήστο, κλείνοντας, γιατί φτάσαμε στο τέλος, άσε με να κλείσω εγώ λέγοντας το εξής. Όσο ώρα σε ακούω, θυμήθηκα σε ποιο σημείο είχε φτάσει τις πρώτες μήνες της επιχείρησης Μπαρμπαρόσα το καθεστώς του Στάλιν στη Σοβιετική Ένωση, που αναγκάστηκε να επιστρατεύσει την Εκκλησία, την οποία μέχρι τότε είχε κυνηγήσει αγρίως, και έφτασε στο σημείο να ανοίξει ακόμα και εκκλησίες για να προσεύχονται οι Ρώσοι πολίτες που θα πήγαιναν στον πόλεμο να πολεμήσουν τους Ναζί Γερμανούς, έτσι, που τις είχε κλείσει. Σπύρο, εάν η Εκκλησία είναι ο εγγυητής της ψυχικής αντοχής των λαών, που είναι, και καταστρατηγείται για να μπορέσουν, δεν θα χαρακτηρίσω αυτούς τους κυβερνήτες τέλος πάντων ευρωπαϊκών κρατών ή τους διαχειριστές, όπως τους λέω εγώ, να καταστρατηγήσουν την Εκκλησία, τότε ο άνθρωπος έχει φτάσει πλέον κοντά στον πάτο του βαρελιού ως αξία. Εάν κατορθώσουμε να καταστρατηγήσουμε την Εκκλησία για να μπορέσει να πείσει το λαό αύριο μεθαύριο μέσω της ενοποίησης ότι αξίζει να πολεμήσει για αυτό που θα αξίζει, τέλος πάντων θα θεωρούν οι ίδιοι ότι αξίζει, ενώ δεν θα αξίζει στην αρχή, τότε έχουμε αποτύχει ως είδος για άλλη μια φορά. Ωραία, Χρήστο μου, θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Σου εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο.